Γιατί ξαναγυρίσαμε εδώ. Πάμε πάλι. Γιατί ξαναγυρίσαμε εδώ. Γιατί. Πολύ μικρό μαγαζάκι είναι. Μα καθώς πρέπει. Αυτά είναι έξω από τις δυνατότητές μας. Είναι πέρα από τις δυνάμεις μας. Στάζει βροχή. Στάζει βροχή από παντού. Το πλαίσιο όμικρο δωμάτιο. Την έξαρση και την έκσταση. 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 Η μικρή και εγώ είμαστε το παν για σένα. Κάποια μέρα θα το καταλάβεις. Άρρωστοι άνθρωποι, βλέπεις. Σέρνονται, ψυχολαγούν. Αγροτηριασμένα κορμιά. Ακέφαλα. Άγνωστα τέλατα. Τι αντιλάει. Εσύ. Είναι η θεία Adelaide. Αν θέλω καφέ, δεν πίνω ποτέ καφέ, δεν πίνω ποτέ ένα πνεύματο. Και μάλιστα εδώ και αρκετά χρόνια, θεία. Μένει μια οικογένεια που έμενε στο σπίτι σου αφού κάηκες και σε πήγαμε στο σπίτι. Ξέρω. Κάτι δυστυχισμένα πλοία, μετάλλια, εδώ, σταυρούς, κορδές, όχι, δείτε τα λοιπόν, ρίξτε μια ματιά. Πώς σοβαρά. Ρίξτε πάνω στο κρεβάτι. Κι όμως, δεν ήταν ακριβώς στην ίδια θέση. Την είχε Έκαρ. Μήπως θυμάσαι τι έγινε εκείνη τη μέρα στην πυρκαγιά? Τις αναμνήσεις που σε πονάνε. Κάνεις δημιουργία. Θα βάλουμε καινούργια κλειδόνια στην πόρτα. Θα φύγω! Δεν θα τα ξαναδώ. Θα φύγω! Θα φύγω! Όχι! Με βασανίζεις. Όχι. Από τι έπασε, κυρία? Υπέφερε από μία. Δεν θα μας άφηνες. Έριπες. Δεν θυμάμαι πια ούτε που βρίσκεται.